Θα δούμε τη διαδικασία αλλαγής λαμπτήρας στη συσκευή Orion 430. Αφού την ξεκρεμάσουμε από τη θέση στήριξης, βγάζοντας το καλώδιο το οποίο είναι αποσπόμενο, ξεβιδώνουμε τις 4 βίδες που έχει περιμετρικά. Αφαιρούμε το κέλυφος. Ξεβιδώνουμε τις 2 χειρόβιδες, οι οποίες συγκρατούν τη βάση σταθερή στήριξη του λαμπτήρα. Έχουμε φορέσει γάντια για να μην ακουμπήσουμε με γυμνά χέρια το λαμπτήρα κατά τη διαδικασία αφαίρεσης ή επανατοποθέτησης. Με προσοχή τοποθετούμε τα δάχτυλα στο εσωτερικό εδώ και πιάνουμε από την πλαστική βάση του λαμπτήρα και κουνώντας ελαφρά δεξιά-αριστερά έλκουμε, τραβάμε προς τα έξω. Με προσοχή. Βάζουμε προσεκτικά πάλι τη βάση και τοποθετούμε το λαμπτήρα και πιέζουμε πάλι την πλαστική βάση ώστε να κουμπώσει σταθερά. Επανατοποθετούμε με πολύ προσοχή ώστε να πατήσει ας πω σωστά τις χειρόβιδες. Βάζουμε πάλι το καπάκι προσεκτικά που είναι το πάνω και το κάτω μέρος. Ξαναβιδώνουμε και τοποθετούμε τη συσκευή στη θέση της.